Τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να ξεσκεπάζεται ένα δίκτυο μυστικών οργανώσεων που έχει εισχωρήσει μέσα σε όλα τα κόμματα. Είναι ευκαιρία λοιπόν να θεσμοθετήσουμε μια συμμετοχική δημοκρατία πολιτών, η οποία θα διασφαλίσει ότι ποτέ πλέον μια ολιγαρχία που δράσει στα παρασκήνια δεν θα εκμεταλλευτεί το σύνολο του λαού. Όταν το θέμα το σχεδιάζαμε αυτό πριν από 2-3 μήνες περίπου με τους συνεργάτες μου και μιλάγαμε για τις μυστικές αδερφότητες, δεν περιμέναμε ότι θα ήταν τόσο επίκαιρο όσο είναι σήμερα. Το λέω αυτό γιατί ξέρετε, αυτό το φαινόμενο της παγκοσμιοποίησης που το ζούμε όλοι. Αυτό το γεγονός ότι παίρνουν κάποιες αποφάσεις από κάποια κέντρα για τη ζωή μας. Αν θέλετε, ακόμη και όλα αυτά που ζούμε καθημερινά, ακούμε για μια κεντρική τράπεζα που αποφασίζει για την τύχη μας, για τους D8, δείχνουν ότι πιθανά υπάρχει κάποιο κέντρο αφανές, αόρατο, που αποφασίζει για μας και για τη ζωή μας. Ένα κέντρο που θα μπορούσαμε να την ονομάσουμε μια μυστική μεγάλη παγκόσμια αδερφότητα, στην οποία συμμετέχουν επιχειρηματίες, τραπεζίτες, πολιτικοί. Βέβαια, θα μου πείτε, αυτό το θέμα των μυστικών αδερφοτήτων δεν είναι σημερινό, είναι από την αρχαιότητα. Υπήρχαν και τότε μυστικές αδερφότητες, για να περάσουμε μετά στους Ναΐτες Υπότες, εκεί γύρω στο 1100 με 1200, μετά να φτάσουμε στους Ιλουμινάτι, τους περίφημους πεφωτισμένους, και μέχρι σήμερα με την Λέσχη Μπίλντερμπεργκ, που δεν ξέρω αν είναι μια μυστική αδερφότητα, πάντως σίγουρα είναι μια συνάθρηση ισχυρών ανθρώπων από όλο τον κόσμο, που αποφασίζουν με κλειστές πόρτες για τη ζωή μας. Αυτούς λοιπόν τους στόχους, τη δράση και τους ανθρώπους που αποτελούν αυτές τις μυστικές αδερφότητες θα σας παρουσιάσουμε στη σημερινή μας εκπομπή. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις από τον Θόδωρο Ρουμπάνη. Κύριε Ρουμπάνη, ήσασταν παντρεμένος με την Σάρα Τσότσελ, δηλαδή την ανιψιά του μεγάλου Βρετανού Τσότσελ. Τι ακριβώς συνέβη την περίοδο αυτή? Εγώ ήμουν παντρεμένος με τη Lady Sarah Churchill και έτσι μπήκα σε ένα πολύ στενό κύκλο εγγλέζικο και αμερικάνικο. Η πληροφόρηση που έχετε μετά την πρώτη πενταετία, τι αποκάλυπτε σε εσάς που δείχνει ότι υπάρχει μια υπόγεια δράση τέτοιων, αν θέλετε, αδελφοτήτων, εταιριών, όπως νομίζετε μπορείτε να τις χαρακτηρίσετε? Έβλεπα και άκουγα μπροστά μου να γίνονται συζητήσεις του τύπου τι θα κάνουμε με αυτόν τον πολιτικό και τι θα γίνει με αυτόν και αυτός δεν πρέπει να συνεχίσει ή πρέπει να βοηθήσουμε αυτόν ή πρέπει να κάνουμε αυτό. Θυμάται ότι η σημερινή οικονομική κρίση μπορεί να είναι αποτέλεσμα προσχεδιασμένων κινήσεων και δράσεων τέτοιων μυστικών αδελφοτήτων? Θα ήταν παράλογο να μην είναι. Παλιότερα, όχι τώρα, όχι με την εκπομπή αυτή, παλιότερα σε εφημερίδες που ήμασταν νέα, στην Ελευθερωτυπία και παλιά, είχα κάνει κάποιες έρευνες για τις μασόνους και είδα τα ονόματα αυτών που ήταν μέσα στις τοίχες της Αθήνας, πραγματικά έμεινα άναυδος. Υπήρχαν όλα από τη δικαστική, υπήρχαν πολιτικοί μεγάλοι, υπουργοί, ιστορίες, υπήρχαν στρατηγοί. Δηλαδή είναι μια ελίτ της ελληνικής κοινωνίας, η οποία κάθε εβδομάδα, συγκεκριμένη ημέρα από ό,τι μου λέγανε, μαζεύονται στη Στοά εδώ πέρα που είναι κάπου Αριστοτέλους. Αχαρνών και Αριστοτέλους, ξέρω εγώ. Ναι. Μαζεύονται εκεί πέρα μέσα, κλείνουν και τις πόρτες όλες, τα παράθυρα είναι απόλυτα, δεν βλέπει κανείς τίποτα μέσα. Και αρχίζουν και κουβεντιάζουν. Κύριε Δημόπουλε, ο τεκτονισμός πόσο ασχολείται με την πολιτική των πραγμάτων και πώς παρεμβαίνει στα πολιτικά πράγματα μιας χώρας? Δεν παρεμβαίνει οργανωμένα ο τεκτονισμός. Παρεμβαίνουν οι τέκτονες. Με την ιδεολογία, με τις απόψεις, με τα φρονήματά τους. Εμένα αυτό που με ενοχλεί είναι η κλειστή πόρτα με τους ανθρώπους της εξουσίας μέσα εκεί πέρα να κουβεντιάζουν ωραία πνευματικά θέματα. Δηλαδή, κύριε Χαρδαβέλα, η Ακαδημία Αθηνών δεν συνεδριάζει κρυφά ή με Αθηναϊκή Λέσχη δεν συνεδριάζει κρυφά. Η Ακαδημία Ιερά Σύνοδος δεν συνεδριάζει κρυφά. Να σας φέρω εγώ τόμους της Ακαδημίας Αθηνών που είναι γραμμένα τα πάντα. Ξέρετε κάτι, το επιμένω γιατί υπάρχει η αίσθηση ότι υπάρχει ένα παράκεντρο εξουσίας μέσα σε αυτό το πλέγμα του τεκτονισμού. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν την δύναμη στα χέρια τους να μπορούν να ασκούν και την εξουσία χωρίς να είναι μπροστά. Κύριε Μανέ, είστε μέγας διδάσκαλος της Μεγάλης Στοάς της Ελλάδος και 33ου βαθμού τέκτονας, μασόνος. Δεν πρέπει να αρνηθείτε ότι μέσα στον τεκτονισμό έχουμε πάρα πολλούς Έλληνες πολιτικούς. Έχουμε και πολιτικούς. Όλους τους χώρους έχουμε. Ναι, αλλά έχουμε όμως, κύριε Μανέα,
διαβάσει κατά καιρούς ότι ο πρώην Πρωθυπουργός ο κ. Γιώργος Λάλης υπήρξε τέκτον ή ότι διαφορά άλλη επίλεκτη πολιτική στην Ελλάδα υπήρξαν τέκτονες. Και κάποτε νομίζω αν αυτό το πράγμα δεν είναι έγκλημα θα έπρεπε να το λέει η Μεγάλη Στοά της Ελλάδος. Το λέει η Μεγάλη Στοά της Ελλάδος, αλλά υπάρχει μια αρχή στον τεκτονισμό παγκοσμίως. Καθένας είναι ελεύθερος να αποκαλύπτει την τεκτονική του ιδιότητα. Κανείς όμως δεν έχει δικαίωμα να αποκαλύψει τεκτονική ιδιότητα άλλου. Σήμερα, μέσα στους πολιτικούς φορείς, έχουμε τέκτονες. Παντού, κύριε Τράγκα, για να μην κάνω εξαιρέσεις, παντού και πάντα. Και σε όλα τα κόμματα. Παντού και πάντα, σας λέω, σας είπα, υπάρχει μια αρχή να μην αποκαλύπτουμε. Πόσο τελικά η μασονία επηρεάζει την πολιτική του τόπου μας? Όταν ο Γιώργος Κουρίας μου ζήτησε να αυτογραφήσω στην Αυριανή, ένας φίλος μου, ο Μάνος ο Χάρης, που εργαζόταν ήδη στην Αυριανή, για να με πείσει τελικά, προηγούμενος μήπως δεν πάω στην Αυριανή, ήρθε σπίτι και μου έδωσε δύο τετρασέλιδες καταστάσεις. Στη μία κατάσταση ήσαν τα μέλη της τεκτονικής στοάς Ελλάδος που ανήκαν στο ΠΑΣΟΚ, το άλλο στη Νέα Δημοκρατία και το άλλο στο ΠΑΣΟΚ. Μην ξεχνάτε ότι η τεκτονική στοά έχει άμεση, ενεργό και σημαντική συμμετοχή στο πραξικόπημα της 21ης Απριλίου. Μην ξεχνάτε ότι ήσαν τέκτονες και ο Μακαρέζος και ο Κόλλιας και ο Πατακός και μια σειρά άλλων μελών αυτής της συμμορίας. Τεκτονισμός λοιπόν είναι, αν θέλετε, το προζύμι, είναι το δραστικό συστατικό των δύο τρομακτικών οργανώσεων που η μία λέγεται Λέσχη Μπίλντεμπεργκερ και η άλλη λέγεται Trilateral, τριμερής, που είναι αδελφές οργανώσεις. Οι μυστικοί Λέσχη Μπίλντεμπεργκ συμμετέχουν κατά καιρούς και αρκετοί Έλληνες πολιτικοί και επιχειρηματίες. Μερικά από τα τακτικά μέλη είναι ο Γιώργος Παπανδρέου, ο Γεώργιος Δαβίδ, η Ντόρα Μπακογιάννη, ο Γιώργος Αλογοσκούφης, ο Θεόδωρος Πάγκαλος και η Άννα Διαμαντοπούλου. Κατά καιρούς έχουν λάβει μέρος σε συνεδρίες και οι Θάνος Βερέμης, Γιάννης Παπαθανασίου, Λουκάς Τσούκαλης, Ανδρέας Ανδριανόπουλος, Αντώνης Σαμαράς, Στέφανος Μάνος, Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, Γεράσιμος Αρσένης, Κώστας Καραμανλής, αλλά και ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Απόψε, αποκαλύπτουμε τον ύποπτο ρόλο φίλων μεγαλοτραπεζιτών του Πρωθυπουργού Μαριονέτα Λουκά Παπαδήμου, οι οποίοι ευρισκόμενοι στα ύπατα αξιώματα ελληνικών μασονικών στοών, συνομιλούν με ξένα τοκογλυφικά κέντρα για λογαριασμό του ελληνικού λαού. Ένας από αυτούς είναι το πρώην ανώτατο στέλεχος της Τράπεζας Κρήτης και της ΕΔΒΑ, Βασίλειος Πάτκας, κρατεότατος ύπατος και μέγας ταξιάρχης καθώς και μέγας διδάσκαλος της ελληνικής τεκτονικής στοάς Δελφίου. Ο κύριος Πάτκας, σύμφωνα με τα επίσημα έγγραφα που αποκαλύπτουμε, στις 26 Οκτωβρίου του 2011 δέχεται μια επιστολή από τις Βρυξέλλες και τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Ζόζε Μανουέλ Μπαρόζο, δηλαδή έναν από τους νεκροθάφτες του ελληνικού λαού που έχουν ρίξει τη χώρα στο καναβάτσο και τη πίνουν το αίμα. Ούτε λίγο ούτε πολύ, τα δύο φιλαράκια, ο αρχιμασόνος και ο Μπαρόζο, υποτίθεται για το συμφέρον της χώρας μας, δίνουν ραντεβού στην έδρα της Κεντρικής Επιτροπής Βρυξέλλης για να συζητήσουν για το πώς θα επιλύσουν μια σειρά θεμάτων. Στο ίδιο μυστικό συμβούλιο, ο τότε αρχιεκβιαστής Γέρζι Μπούζεκ και ο έτερος μεγαλοκαρχαρίας Χέρμαν Βαν Ρομπάι, πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Όλοι μαζί δηλαδή αρχιμασόνοι που το παίζουν σωτήρες και επαναστάτες της Ευρώπης, ενώνονται για να σώσουν την Ευρώπη μαζί με τα τεκτονικά τάγματα. Ας δούμε το πρώην υψηλόβαθμο μέλος μυστικών οργανώσεων, Bill Snobelen, να μας αποκαλύπτει το ασυμβίβαστο που υπάρχει μεταξύ πολιτικής, δικαιοσύνης και μυστικών οργανώσεων. Θα κατανοήσουμε επιτέλους γιατί υπάρχει αλληλοκάλυψη μεταξύ των κομμάτων και τιμωρησία των πολιτικών. Άλλωστε, η ιστορία το επιβεβαιώνει περίτρανα. I joined the lodge. I was initiated as an entered apprentice in 1975. I was passed to the degree of fellow craft, I believe that same year. And in 1976, I was raised to the sublime degree of a master mason. Soon after that, I went through the York Rite. I tried this branch first because people were telling me that that, in fact, was the Christian branch of masonry. And we'll look at that a little bit later.
And then later on, I did the Shrine. I did Scottish Rite. I became a 32nd degree Mason there. And then I also went through the Shrine. I was even an associate patron in the Order of the Eastern Star. So I even was in that body as well. I define Masonry as the world's oldest secret fraternal organization, a system of three ritual initiations or degrees based on the medieval stonemasons' guilds, guarded by blood oaths and founded on the principles of the fatherhood of God and the brotherhood of man. Masonry symbolism is a blend of Old Testament symbols rooted in the building of King Solomon's temple and ancient mystery religions. Then we've got the lodge and the law. Now, all of this sounds only vaguely disturbing, but for one thing, and that is the content of the oaths that are given in Masonry. Is that you will notice in the third degree oath that you swear that you will keep the secrets of a master Mason inviolate within your heart, murder and treason excepted. That means any crime except murder and treason, you are obligated by a blood oath to cover. If he's a rapist, if he's a child molester, if he's a thief, if he's an arsonist, any of that stuff, you have to conceal that. You are not allowed to talk about that. And that's true even if you're an officer of the court. Now it gets even worse. Let's say you're a 7th degree Royal Arch Mason in New York Rite. Then the oath is that you have to keep the secrets of a Royal Arch Companion inviolate within your heart, murder and treason not accepted. In other words, you've got to keep everything secret. That guy could be an axe murderer. He could be a traitor to the United States like the esteemed Mason Benedict Arnold was. And the Masons would not be able to reveal that. And that is a sign of an entered apprentice. Now, understand something. If I were to stand in a courtroom before a judge who was a Mason and put my feet in this way, he would know that I was at least an entered apprentice Mason. And he would be required by his oath to give me preferential treatment over my adversary in the courtroom. When your ritual training is done, you are taught that there are ways that you can recognize another Mason. And those ways are basically signs, tokens, words, and points of your entrance. Well, these are the secret handshakes. And this is the way Masons may know one another in the dark as well as the light. Now, here's an example. This is the pass grip of an entered apprentice. And how you do it is you make a pressure on the first knuckle with your thumb. Then the grip of an entered apprentice, this is first degree, is to have a pressure in the hollow between the two knuckles. Then second degree is pressure on the second knuckle. The grip of second degree is the hollow of the second and third knuckle. The third degree pass grip is the third knuckle. Now there are grips for every one of these degrees. Okay, now we're going to talk about Masonry and the New World Order. For as long as the conspiracy has existed, which is basically since the Tower of Babel, that was the world's first United Nations, how many of you realize that? The Masons have been working to basically accomplish two things, the destruction of the worship of the true and living God on the one hand, and secondly, the establishment of a one world government and a one world religion. If you study that symbol, that eye is actually called an Utchut eye or a Widget eye, and it's a symbol of the all-seeing eye of Osiris or Horus. You'll notice that above it says Anuit Chaptis, and then down below it says Novus Ordo Seclorum. That means this year begins the New World Order. Αλλά σήμερα είναι και μια αρχή νέας εποχής για το πολιτικό μας σύστημα. Μέσα από ένα νέο σύστημα παγκόσμιας διακυβέρνησης, οικονομικής και πολιτικής. Πάμε να δούμε, αν είναι εύκολο με τη βοήθεια του Control, το βίντεο νούμερο 1 είναι η συνέντευξη του γνωστού δημοσιογράφου Κώστα Τσαρούχα στην Αθήνα. Έχει κάνει χρόνια έρευνες για τη Μασονία και μας είπε συνταρακτικά πράγματα, κυρίες και κύριοι, ο κύριος Τσαρούχας, με στοιχεία. Πάμε να δούμε. Είναι μια κρυφή και μυστική οργάνωση, η ύπαρξη της οποίας αντιβαίνει στη δημόσια τάξη. Το λέει η απόφαση του Πρωτοδικείου Αθηνών από δεκαετίες αυτό το πράγμα. Και παρά το γεγονός ότι η ελληνική δικαιοσύνη αποφάνθηκε επ' αυτού του πράγματος ότι είναι αυτό που σας είπα μόλις προηγουμένως, εξακολουθεί να λειτουργεί ως οργάνωση με το μανδύα του Τεκτονικού Ιδρύματος. 15 Νοεμβρίου κυκλοφορεί η νέα έκδοση του βιβλίου μου «Η Μασονία στην Ελλάδα», όπου μέσα εκεί αποδεικνύω τη σχέση της ελληνικής μασονίας με τους Ιλουμινάτι, τους Έλληνες, τους Ναΐτες και βέβαια και τα μέλη της Λέσχης Μπίλντερμπεργκ. Τι συνδέει το ένα με το άλλο, ποιοι είναι,
Και πάει λέγοντας. Και... το πολιτικο-οικονομικό είναι που έχει ενδιαφέρον. Γιατί και αποδεικνύει ότι τελικά ελέγχει το οικονομικό σύστημα. Και ένας που ελέγχει το οικονομικό σύστημα, τι άλλο θέλει να ελέγξει για να έχει υποδηγετημένο ένα λαό ολόκληρο.